Μάλιστα. Μάλιστα, πού πάμε τώρα? Να πάμε τώρα στο Skype για να συνδεθούμε. Πάλι για παιδική λογοτεχνία θα μιλήσουμε. Εμείς βέβαια τώρα έχουμε στο μυαλό μας όλα αυτά που συζητούσαμε για το bullying και πόσο προχωράει η τεχνολογία. Έχουν γραφτεί βέβαια και πάρα πολλά βιβλία για το σχολικό εκφοβισμό και το πώς αισθάνονται και τα παιδιά. Αλλά η παιδική λογοτεχνία έχει ένα τεράστιο πεδίο θεμάτων, ούτως ή άλλως. Λοιπόν, παιδικό βιβλίο, η Ευτυχούπολη και η επιστροφή στην Ευτυχούπολη. Από την κυρία Μαριλίτα Χατζιμποντόζη, το είπα καλά? Τέλεια. Από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Τι κάνετε, είστε καλά? Είμαι πολύ καλά. Καλημέρα. Να αλλάξουμε λίγο θέμα και να ανοίξουμε μία πόρτα σε ένα πολύ όμορφο συναίσθημα που έχει λείψει και σε μικρούς και σε μεγάλους και ονομάζεται ευτυχία. Αχ, αυτή η ευτυχία. Η πιο δύσκολη ερώτηση όταν σου κάνει κανείς αν είσαι ευτυχισμένος και δεν ξέρεις τι να απαντήσεις. Ναι. Και αφού δεν ξέρεις, σημαίνει. Πραγματικά. Ξέρετε, υπάρχουν πάρα πολύ αξιόλογα παιδικά βιβλία που μιλάνε για τους κινδύνους της παιδικής ηλικίας και τι οφείλουμε να προσέξουμε ως γονείς και ως εκπαιδευτικοί. Αλλά εδώ πέρα, σε αυτά τα δύο παραμύθια των εκδόσεων Ψυχογιός, κάνουμε κάτι διαφορετικό. Προσπαθούμε να προσεγγίσουμε το συναίσθημα της ευτυχίας. Και είναι κάτι πρωτότυπο, δεν το έχουμε ξανασυναντήσει σε κάποιο άλλο παραμύθι παιδικής λογοτεχνίας. Πώς εικονοποιείται στη ζωή αυτή η ευτυχία, με ποιο τρόπο? Αρχικά έχουμε χρησιμοποιήσει πάρα πολύ μεγάλες και έντονες εικόνες, τόσο ώστε και τα δύο αυτά παραμύθια να είναι πολύ χορταστικά και από άποψη νοημάτων, αλλά και από την άποψη της εικονογράφησης, δεδομένου ότι απευθύνονται σε παιδιά ηλικίας 3 ετών και πάνω. Και πιστέψτε με ότι είναι ένας πολύ ωραίος και παιγνιώδης τρόπος να μιλήσουμε σε αυτές τις ηλικίες για το συναίσθημα της ευτυχίας. Και να αναφέρω σε αυτό το κομμάτι ότι σε όλες τις βιβλιοπαρουσιάσεις που έχουμε κάνει, τα παιδιά συμμετέχουν, ζωγραφίζουν, δημιουργούν, κάνουν κατασκευές, κάνουν δραστηριότητες. Δηλαδή, πώς το προσεγγίζετε, γιατί συνήθως ρωτάς ένα παιδί αν είναι καλά, είναι χαρούμενο, έτσι αυτές τις έννοιες αντιλαμβάνεται πιο εύκολα. Ακριβώς. Εμείς έχουμε κάνει μια προσπάθεια μέσα σε αυτό το παραμύθι και έχουμε μιλήσει για τις αξίες της ζωής με ένα πολύ απλό τρόπο που να φτάνει κοντά στην παιδική νοημοσύνη και να αγκαλιάζει την παιδική φαντασία, προσπαθώντας λοιπόν να αγγίξουμε τις αξίες που χαρίζουν στον άνθρωπο το χαμόγελο. Μπορείτε να μας πείτε έτσι κάποιες από αυτές, γιατί καμιά φορά και ως ενήλικες έχουμε άλλους στόχους, άλλα πράγματα θέλουμε να κάνουμε στη ζωή μας και ξεχνάμε πολλές βασικές αξίες. Η λέξη Ευτυχούπολη, κάθε γράμμα της λέξης Ευτυχούπολη, στο τέλος του βιβλίου αποκαλύπτεται ότι είναι και μία αξία. Για παράδειγμα, από τη λέξη προκύπτει η αξία της ζωής μας ειρήνη. Από το γράμμα προκύπτει η υγεία. Από το όμικρον η ομορφιά και ούτω καθεξής. Έτσι στο τέλος του βιβλίου αποκαλύπτεται μία ακροστιχίδα λέξεων και αξιών που είναι αυτές που μας προσφέρουν το απλό συναίσθημα της ευτυχίας. Κυρία Χατζιμποντόζη, αρχίζω και γεύομαι την ευτυχία έτσι όπως την παρουσιάζετε και την περιγράφετε. Και νομίζω ότι το συγκεκριμένο βιβλίο θα το διαβάσω και εγώ και ας μην είμαι παιδί. Μα αυτό που λέτε είναι πάρα Θα το διαβάσω εγώ πριν το δώσω στο γιο μου να το διαβάσει. Μας το έχουν πει κατά καιρούς πολλοί γονείς και ξέρετε κάτι, εγώ πιστεύω ότι είναι και το μυστικό ενός πετυχημένου παιδικού βιβλίου. Ωραία. Όταν θα το διαβάσει ευχάριστα και είναι κίνητρο και για τον ενήλικα. Ναι, γιατί ούτως ή άλλως πρώτα ο ενήλικας το διαβάζει. Λοιπόν, και μετά το μυστικό της ευτυχίας όμως κρύβεται και στη γενεοδορία. Και φαντάζομαι ότι εσείς είστε γενναιόδοροι. Τι θα δώσουμε στο κοινό μας, λοιπόν? Στο κοινό θα χαρίσουμε και τα δύο αντίτυπα, και την ευτυχία και την επιστροφή στην Ευτυχούπολη, η οποία επιστροφή είναι η συνέχεια της περιπέτειας. Α, είναι sequel δηλαδή. Ωραία, τέλεια. Είναι μια μικρή σειρά, δηλαδή κλέβεται από κάποιον πειρατή το μυστικό και τα δύο παιδιά, ο Ευτύχιος και η Ευτυχούλα, κάνουν μια περιπλάνηση για να το ανακαλύψουν πάλι. Ωραία, θα μας δώσετε 3 βιβλία δηλαδή. Αν τα υπολόγισα σωστά. Την επιστροφή και το μια φορά τα παραμύθια, που είναι ένα ξεχωριστό. 3 βιβλία λοιπόν. Τώρα όμως τηλεφωνήστε στο 231-0299-854 για τα συγκεκριμένα 3 παιδικά βιβλία, γιατί λίγο αργότερα θα δωρήσουμε και την λογοτεχνία. Περιμένουμε να μας τα στείλετε, έτσι. Θα κάνετε λίγο υπομονή εσείς οι τυχεροί, θα κερδίσετε και θα τα λάβετε. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μαριλίτα Χατζιμποντόζη. Το συγγραφικό σας έργο. Καλή επιτυχία. Καλό καλοκαίρι να έχετε και τα λέμε. Επίσης, ευχαριστώ πολύ για όλα. Να είστε καλά. καλά.
Λοιπόν, Ωραία. και τώρα από το βιβλίο να πάμε λίγο και στη μουσική. Έχεις διάθεση έτσι να μιλήσεις με μια γυναίκα που είναι μοναδική σε όλα. Είναι πρώτα απ' όλα... Είναι γνήσια και αυθεντική. Είναι ακορντεονίστρια, η μοναδική Ελληνίδα. Στην Ελλάδα, ναι. Στην Ελλάδα, με διεθνή εμβέλεια. Μεγάλωσε σε μουσική οικογένεια, άκουσε τα πρώτα ακούσματα, τα είχε από παιδί, από τον μπαμπά της, τον παππού της, σε ένα πανέμορφο νησί του Βορείου Αιγαίου, έτσι. Σαμοθράκη. Πάμε να δούμε ακριβώς για ποια μιλάμε.